Καλώς ορίσατε σε έναν ακόμα βίντεο, το οποίο δεν είναι vlog, αλλά είναι μία συζήτηση και μία δοκιμή, μάλλον να την ονομάσω. Λοιπόν, παράγγειλα πριν κάποιους μήνες από το Shein. Το Shein πρέπει να λύσει πολλούς κάτι σε όλες αυτές τις κοπέλες, σαν εμένα, που είναι λίγο ή πολύ μανιακές με το shopping και τη μόδα. Λοιπόν, παράγγειλα από το Shein ένα σίδερο, το οποίο είναι έτσι για να κάνει τα μαλλιά πιο κινηματιστά. Εμένα, επειδή είναι ήσυχα τα μαλλιά μου, όπως όλες τις κοπέλες του πλανήτη, θέλω να δοκιμάσω να τα κάνω κάτι άλλο εκτός από ίσιο. Και το αντίθετο στις κοπέλες οι οποίες είναι σγουρομάλες. Να ξεκινήσουμε αυτό που παράγγειλα, το οποίο είναι αυτό εδώ. Είναι αυτό το σίδερο που, αν δεν κάνω λάθος, ήταν και πάρα πολύ οικονομικό. Θα κοιτάξω να δω και πόσο ήταν. Να είμαι ειλικρινής μαζί σας, το άνοιξα. Το ψιλοδοκίμασα, αλλά επειδή βιαζόμουν εκείνη την ημέρα και ήθελα το μαλλί μου να είναι έτσι πιο διαφορετικό, δεν είχα την ευκαιρία. Η θερμοκρασία του ξεκινά από 180 και πάει ως το 210. Εγώ θα σας πω ότι θα το βάλω στο 210 για να βράσει λίγο πιο γρήγορα και να δούμε αν θα κάνει τη δουλειά του έτσι όπως πρέπει. Ας το ξεκινήσουμε. Παιδιά, βγάζει έναν ήχο και ελπίζω να μην είναι κάτι επικίνδυνο. Έβαλα το σίδερο να ζεσταθεί και θα περιμένω 5 λεπτά έτσι ώστε να βράσει αρκετά και να μπορώ να δω τι θα γίνει. 5 λεπτά πιστεύω είναι αρκετά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε ένα προστατευτικό σπρέι για τα μαλλιά. Ως συνήθως το χρησιμοποιώ πριν κάνω τα μαλλιά μου με κάποιο σίδερο, έτσι ώστε να προστατεύσω το μαλλί, όσο μπορεί δηλαδή. Ξεκινώ. Είσαστε έτοιμες να δούμε τι θα δούμε? Για να δούμε. Λοιπόν, το έβαλα. Νομίζω μου άρεσαν αρκετά. Εν τω μεταξύ, πριν το παραγγείλω από το Shein αυτό εδώ το σίδερο, σκέφτομαι να παραγγείλω έναν από την Ελλάδα. Αλλά για κάποιο λόγο άλλαξα γνώμη. Το πρόσθεσα στο καλάθι μου όταν έκανα την αγορά. Ήρθε. Νομίζω είμαστε προς το τέλος του μαλλιού. Πιστεύω η μία πλευρά είναι πιο ωραία από ό,τι η άλλη. Εγώ το βρίσκω ωραίο. Έγινε καλά. Γράψτε μου τι πιστεύετε. Αν πέτυχε το μαλλί και πόσα από τα 10 του βάζετε εσείς. Εγώ του βάζω 8,5. Για να μην είμαι άδικη. 8,5. Το βίντεο αυτό ήταν στο τέλος του. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους. Μπορείτε να με ακολουθήσετε και στο Instagram για να βλέπετε πιο πολλά από μένα και τι συμβαίνει στην καθημερινότητα μου, γιατί εκεί θα είμαι λίγο πιο active εκεί από ότι εδώ. Σας άρεσε αυτό το βίντεο? Κάντε like και subscribe και γράψτε μου κάτω από τα comment εσείς τι πιστεύετε.